Οι σκηνοθετικές ή σκηνογραφικές εμπειρίες μας είναι όχι μηδαμινές ή ελάχιστες, είναι ανύπαρκτες. Και φυσικά αυτό δεν το ζητούμε σαν επίοικια. Περισσότερο είναι ίσως ο χρόνος που ήταν λιγοστός για να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε κάτι πολύ πιο ωραίο. Αλλά πιστεύουμε κάτι να δώσουμε και με αυτήν εδώ την παράσταση που είναι ο Λόρδος Βύρων στην Αθήνα από την πρώτη επίσκεψη του φλογερού αυτού φιλέλληνα που υποστήριξε από την αρχή μέχρι το τέλος τον αγώνα και την ιδέα της Επανάστασης. Τη νύχτα βρέθηκε σκοτωμένος ένας επίσημος Αθηναίος και κανένας δεν έμαθε ποιος τον σκότωσε. Μη σκοτίζεστε γι' αυτό, θα τον έφαγε η Λάμια. Αυτό θα είναι, αυτό θα είναι. Είσαι Έλληνας. Ναι, μιλώνω. Αθηναίος. Μάλιστα. Πώς σε λέγανε? Νικόλας, Άκουσες και έλεγα μια αγάπη και γελούσα. το άκουσα. Και τραβάς στον δρόμο σου. Στάσου. Όχι έτσι ταπεινά. Στάσου ίσα. Μας τσάκησε η σκλαβιά φεύγει. Σκλαβιά αυτή κυρίω είναι. Μεγάλο και φοβερό. Σκοτώστε το. Μα έχει πολλά κεφάλια. Και εσείς έχετε πολλά χέρια. Τι να σε κάνουν τα χέρια σαν. Σαν δεν έχετε καρδιά. Σαν δεν έχουν άρματα. Τα λιοντάρια έχουν άρματα. Άκουσε μιλώντα. Αν κανείς από εμάς σηκώσει το χέρι του, δεν θα πάθει μόνο αυτός. Θα πάθει όλο το σόι. Θα πάθουν αυτό οι άνθρωποι. Ίσως και όλη η χώρα. Ύστερα, τι να σε κάνουν δύο και τρεις άνθρωποι. Πρόνοιμα τα λέτε, στοιχισμένα ραγιά. Μα η προνημάδα δεν έχει πάντα δίκιο. Το εσωτερικό χέρι πρέπει να σπάσει σαν ησύχος. Ένας σκλάβος κάποτε σήκωσε ψηλά το χέρι του Χριστού στην προστασία του ουρανού. Ξέρετε ότι τι έκανε ο ουρανός? Έτσι και ουρανό και το έκαψε. Φαίνεται πως η φωτιά τους έζησε πια. Τα πρόνοιμα που τους κατάκτησαν οι κατακτητές. Όλη την Παρίσια είναι γεμάτη η Αθήνα σας. Δεν είδα πουθενά μερικές. Δεν σας αξίζει πια. Ούτε αγάπη, ούτε ελπίδα. Στοιχισμένο παιδί. Μην αλλάζει τα αίματα σε δάκρυα. Ότι η σκλαβιά ως την ελευθερία και τον τάφο η εκλογή είναι εύκολη. Σώνει πια. Αν ο τόπος σας είναι σκλαβωμένος, η θάλασσα. Τα βουνά σας είναι ελεύθερα. Τι έχετε να φοβηθείτε εκεί? Άκουσε μιλώντα. Κάθε φορά που σκοτώνουν εκεί κάποιους χριστιανούς, τα ακούσατε. Μας υπέζουν. Μας λένε πως τον έφαγε η Λάμια. Και λοιπόν, Ορκίζομαι πως από εδώ και πέρα η Λάμια θα αρχίσει να τρώει και κατακτητές.